Μην τα βάζεις με κάποιον που έχει περάσει τα 50. Σοβαρά τώρα. Δεν είναι απλώς άλλη γενιά. Είναι επιζώντες. Σκληροί σαν μπαγιάτικο ψωμί, γρήγοροι σαν την παντόφλα της γιαγιάς, εκείνης που πετούσε με ακρίβεια λέιζερ. Στα 5 τους χρόνια καταλάβαιναν τη διάθεση της μάνας από τον ήχο του καπακιού στην κατσαρόλα. Στα 7 τους είχαν τα κλειδιά του σπιτιού και οδηγίες. Έχει φαγητό στο ψυγείο. Ζέστανέ το, αλλά πρόσεχε, μην τα χύσεις όλα. Στα 9 μαγείρευαν μακαρόνια για τα αδέλφια. Στα 10 μπορούσαν να ξεφύγουν από το σκύλο του γείτονα με ένα γκουβά στο κεφάλι. Ήταν όλη μέρα έξω, χωρίς κινητό. Πρόγραμμα, κρυφτό, χωράφι, ποδήλατο, επιστροφή με το σκοτάδι. Τα γόνατά τους γεμάτα πληγές, σημάδια χάρτης περιπέτειας, κι όμως επέζησαν. Οι γρατζουνιές γιατρεύονταν με λίγο σάλιο ή ένα φύλλο πλατανόφυλλο, και όταν γκρίνιαζαν η απάντηση ήταν μία: αν δεν έχει αίμα, δεν είναι τίποτα. Έτρωγαν ψωμί με ζάχαρη ή με λάδι, έπιναν από το λάστιχο του κήπου. Ανοσία που σήμερα θα γινόταν μελέτη. Αν είχαν αλλεργίες, κανείς δεν ασχολούνταν τότε. Έχουν ζήσει πράγματα που μοιάζουν προϊστορικά. Ραδιόφωνο με κουμπί, τηλεόραση ασπρόμαυρη, pick-up, δίσκους, κασετόφωνο, Walkman, CD. Και τώρα ακούν χιλιάδες τραγούδια από το κινητό, αλλά νοσταλγούν εκείνο τον ήχο της κασέτας, που έπαιρνε μπρος μερικές φορές με ένα στυλό. Με το δίπλωμα οδήγησης στα χέρια, διέσχιζαν την Ελλάδα με ένα Fiat 127, χωρίς air condition, χωρίς GPS, χωρίς ξενοδοχεία. Μόνο με χάρτη της Shell και toast σε αλουμινόχαρτο. Έφταναν πάντα, χωρίς Google Translate, με χαμόγελο και λίγες λέξεις της εποχής. Είναι η τελευταία γενιά που μεγάλωσε χωρίς ίντερνετ, χωρίς powerbank, χωρίς άγχος μπαταρίας 2%. Τότε δεν ξέραμε τι σημαίνει καύσωνας, αλλά αν ζεσθενόμασταν, κάναμε μπάνιο με το λάστιχο στην αυλή ή στο μπαλκόνι, και αυτό ήταν όλο. Είχαν το τηλέφωνο με καντράν στο διάδρομο, τα χειρόγραφα τετράδια συνταγών και τα γενέθλια σημειωμένα στον τοίχο της κουζίνας. Ξέρουν να φτιάχνουν τα πάντα με σελοτέιπ, παραμάνα ή μανταλάκι. Ξεφύλιζαν τον τηλεφωνικό κατάλογο, όχι τις ειδοποιήσεις. Οκ, ναι, είναι διαφορετικοί, αλλά έχουν συναισθηματικό αμίαντο, αντισώματα από το δρόμο, το κρύο και το λίγο ζάχαρο. Αντανακλαστικά, νίντζα του παλιού κόσμου. Μην υποτιμάς ένα 50 ή έναν 60. Έχει δει περισσότερα από όσα έχεις ανεβάσει στο cloud. Και στην τσέπη του έχει πάντα μια καραμέλα μέντα, για ώρα ανάγκης. Επέζησε από την παιδική ηλικία χωρίς παιδικό κάθισμα, κράνος ή αντιλιακό. Από σχολείο χωρίς υπολογιστή και πίνακα αφής. Από νιώτη χωρίς social, χωρίς φίλτρα, χωρίς selfie. Δεν ψάχνει πάντα απαντήσεις στο Google, εμπιστεύεται κυρίως το ένστικτό του και έχει περισσότερες αναμνήσεις από όσες έχεις εσύ φωτογραφίες. Και ξέρεις τι άλλο? Το καλύτερο. Έχει ζήσει Παπαδόπουλο, Καραμανλή, Παπανδρέου επί 2, Μητσοτάκη, Σιμίτη, Τσίπρα και ξανά Μητσοτάκη, και ακόμα επιβιώνει.